Θεσσαλονίκης, κύριο Ψωμιάδη, και παρακαλώ και τον κύριο Τράγκα να έρθει. Την απονομή θα την κάνει ο Παναγιώτατος για να του δώσουμε την ευχέρεια μετά να φύγει, γιατί ελάτε από εδώ. Ό,τι θέλετε θα μου δώσει. Έτσι κι αλλιώς ο λαός μας δίνει την αγάπη του πρωτοσύγγελε. Ας μας δώσουνε. Αυτή ήξερα να ακόμα την κάνω. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου γίνεται. Πάλεψα 40 χρόνια. Πέρασαν 40 χρόνια από τον καιρό που ξεκίνησα για να δημιουργήσω το άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου της Θεσσαλονίκης και όλο το γύρο χώρο με το ανάγλυφο που έχει την παράσταση της Ενισό Μάχης και φυσικά τις άρισσες, τις ασπίδες που συμβολίζουν τους Μακεδόνες στρατιώτες που τον ακολούθησαν στην εποπτεία του. Συγκινήθηκα πάρα πολύ όταν έλαβα ένα φαξ που με καλούσε η νομαρχία εδώ για να παραστώ σε αυτές τις γιορτές και φυσικά να με τιμήσουν. Είναι η πρώτη φορά μετά από 36 χρόνια που εγώ έστησα αυτό το άγαλμα, που δικαιώνομαι. Μπορώ να πω ότι μέχρι τώρα έχω δεχτεί λιθοβολισμούς. Εγώ προσπάθησα να τιμήσω τη χώρα μου, τη Μακεδονία και όλη την Ελλάδα. Και νομίζω ότι έκανα ό,τι μπορούσα δυνατότερο. Είναι ένα έργο που θα ζει και θα μιλάει στον κόσμο πάντα ότι δεν μπορεί κανείς να τολμήσει να μας αγγίξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Και θέλω να σας δώσω, θέλω να δώσω κι εγώ κάτι. Αυτό είναι το βιβλίο μου Μουστάκας Γλυπτική. Είναι μέχρι το 1993. Υπάρχουν άλλα 17 χρόνια που έχω κάνει πολλά έργα στην Ελλάδα. Θα τα μάθετε για αυτά. Όλα αυτά δικά σας. Βεβαίως. Και τώρα αυτό είναι ένα ανάγλυφο, το έκανα το 1974 όταν έστησα το έργο. Είναι ο Μεγαλέξανδρος, Έφυπος, και εδώ είναι η μορφή του. Είναι δικό σας. Και αυτό που θέλω να πω, χαίρομαι και ιδιαίτερα που είστε πόντιες. Και έχω ένα ιδιαίτερο λόγο. Θα σας πω, κύριε Μουστάκα, Παναγιώτατε, ας πάει ο γάμος 5 λεπτά πίσω. Μπορεί να το μετανιώσουν κιόλας, δεν ξέρεις. Ένα μήνα πριν μας φύγει ο Στέλιος Κατζατζίδης και τον επισκέφθηκα γιατί είχαμε μία σχέση. Επιτρέψτε μου για την έκφραση, Παναγιώτατε, λέει σε πάω ρε μάγκα, γιατί πρεσβεύουμε τις ίδιες αρχές παρόλο ότι δεν ανήκουμε στο ίδιο χώρο. Εύχομαι την Ελλάδα μας κάποια μέρα να την κυβερνήσει Ανατολίτης και μάλιστα πόντιος, αλλά αυτό δεν πρόκειται να γίνει, γι' αυτό και φεύγω, και έφυγε ο Κατσατσίδης. Ευχαριστώ πολύ.
Εκ μέρους όλων να τιμήσουμε για μην καθυστερούμε μετά τον Γιώργο τον Τράγκα με την κεφαλή του Μεγάλου Αλεξάνδρου και το μακεδονισμό της εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών, ένα πολύ σπουδαίο έργο.